Εδώ εμένα. Ωραία. Λοιπόν, κοπέλια, ήρθε η ώρα να πετύχεις αυτόν τον πύργο, έτσι. Εγώ ήταν. Είναι το πρώτο άλμα. Ναι. Εσένα. Μάλιστα, έχω κάνει 3 εγώ. 3. Είναι ωραία εμπειρία. Πυργοπουλάδος. Λοιπόν, εσύ θα μου πεις μια ματινάδα στο αεροπλάνο. Στα αεροπλάνο θα το πω. Εσύ μου την πεις τώρα τη ματινάδα. Στο αεροπλάνο τότε παίρνω ζώρες. Λοιπόν, πήγαινε στον κύριο Μπίστα εκεί, πήγαινε στον Μπίστα. Αλέξη Πατριστής, Ταλιουδάκης, Τριγιανός, 2012 κατσίματα μισό. Με επιτρέπετε να κάνω το πύργο. Πάμε. Ώστε ο θόλος να ξεφουσκώσει και να πέσει στο έδαφος. Τρέχω στην κατεύθυνση που φυσάει ο αέρας. Στη φάση της προσγείωσης, πώς? Το έδαφος είναι η εξής. Πρέπει σε πρώτη φάση να έχω πλάτη στο έδαφος. Εάν για κάποιο λόγο με φέρνει το ανεξίπτωτο και είμαι με τα μούτρα στο έδαφος, δεν μπορώ να σηκωθώ. Άρα τι κάνω? Κρατάω τα χέρια μου στους σωμένους του δόσεως, αγώνες μέσα, τα πόδια πάντα κλειστά και γυρνάω την πλάτη μου στο έδαφος. Την κίνηση και μετά στο σώμα. Και τα αφήνω να φύγει. Το είδαμε. Ο θάλος τώρα έχει ξεφουσκώσει. Άρα σταματάει να με σέρνει και σηκώνομαι πάνω όμορφα και ωραία. Πώς το βλέπεις το μάθημα? Καλό. Παρακολουθείς έτσι. Καλό. Στο δισκοπιό παρακολουθούμε. Φιλάς τώρα. Φιλάω. Και άλλοι κάνουν μάθημα, Όσο γίνεται λιγότερο ή να μην τραυματιστούμε καθόλου. Προσπαθούμε να γυρίσουμε. Δεν βγαίνει. Οπ, ξανά πάλι εδώ. Είμαι εδώ πάλι. Απελευθερώνω. Δεν το παίζουν κοροναγράμματα. Έχουν χτυπήσει άσχημα πάρα πολλοί άνθρωποι. Γιατί δεν επέλεξαν σωστά. Τι κάνεις τώρα, κάτσε κοιμήσου τώρα, κοιμήσου. Δημήτρης Αλεξανδριστής, Στρατιωτάκης Αμανίδης. Πάμε εδώ! Είσαι πόδια ρε πλάκα. Είμαστε και έχουμε δέσει τον ημάντα στήθους. Πάντα πατάμε το παπαγαλάκι να ακούσουμε το χαρακτηριστικό ήχο. Για να κλειδώσει. Αλλιώς βρισκόμαστε εκτός αλεξιτότου. Πάμε, επόμενη κίνηση. Πιάνουμε το σημάδι της κελών. Το σελάκι, πιάνουμε το σελάκι, το ψηλαφίζουμε να μην είναι στριμμένο, να μην έχει στροφές, να είναι καθαρό. Και καθόμαστε καλά, λυγίζουμε τα πόδια μας. Πάνω το χάδι! Πάνω! 10, 9, 8, 7, κάτω! Κάτω πάλι! Αγείτε κύριε, αγείτε! Πάνω, λέτε πάνω! Πάνω! Σε 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, θες για κάμψεις! Άπαντες, θες για κάμψεις! Θες για κάμψεις εκεί που βρίσκεστε, κάτω πάνω! Κάτω πάνω! Κάτω πάνω! Κάτω πάνω! Κάτω πάνω! Κάτω πάνω! Με το πάω σε εσάς, με το πάω σας πάτε! Κάτω πάνω! Κάτω πάνω! Γρήγορα! Πάντο τελευταίος!
Όχι. Φοβάσαι. Όχι. Είσαι σίγουρος. Μάλιστα. Δεν χρειάζεται να φοβάσαι. Κατώ πάνω. Κατώ πάνω. Μην κοροϊδεύετε. Κατώ πάνω. Κατώ πάνω. Κατώ. Εγώ φεύγεις. Πάνω. Και πετάς πόδι δεξί, ενώνεις και μετράς. Θα σε εκπαιδεύσουν σώματες. Θα σε εκπαιδεύσουν. Μην δω κάτι άλλο. Τα χέρια ρε. Άκουσε με. Εμπλοκή. Εξτοπιστής, Μπουφέας Σταύρος, 2012 συγγονεύσει σοου. Επιτρέπεται να κάνω άλμα από πόρτα αρχηγού. Επιτρέπεται να κάνω άλμα από πόρτα αρχηγού. Γκουφέας! Από αρχηγού! Στα πόδια. Εμπλοκή! Για δύο τύπου όπλα. Είναι για μη 4 και με προέκταση στο κάτω μέρος για Α2. Φορέσω ένα αλεξίπτωτο επάνω μου, το πρώτο σημείο που φτιάχνω είναι ο ημάντας στήθους. Δεν το κουμπώνω. Πρέπει να έρθω να περάσω την οπλοθήκη. Τώρα έχουν καθαρίσει. Αφού αγκιστρώσουμε το εφεδρικό και περάσουμε τον ημάντα μέσης, δεν τον δένουμε. Γιατί τώρα σε αυτή τη φάση πρέπει να τοποθετήσω το όπλο μου αριστερά. Άρα λοιπόν έχω δύο σημεία πρόσδεσης. Το πρώτο σημείο είναι ο ημάντας στήθους που ασφαλίζει το όπλο και το δεύτερο είναι ο ημάντας μέσης που δένει εξωτερικά την οπλοθήκη. Θα δείτε πώς. Αυτό κοιτάει έτσι ή έτσι. Αυτό να κοιτάει εμένα. Έτσι ακριβώς. Καλή. Άμα θέλει να κάνεις 10 φορές, θα κάνεις 10 φορές. Φύγε. Φύγε. Γόνατα. Καλή ήταν εδώ. Πώς είναι εκπαιδευτή? Είναι δύσκολη, αλλά εντάξει, δεν είμαι από αυτούς που τα παρατάνε. Θα τα καταφέρω, πιστεύω. Έλα εσύ. Γύρνα. Φύγε. Ωραία, έτσι. Μην έτσι. Πάμε. Αμύρα! Πέντε στα πόδια. Μία! Δύο! Υποψήφιος ανεξιπτωτιστής Ακάσιώνης, 2012 σήματα Πεσότ, Πεκιοφόρος. Αργυρός. Αύριο ξεκινάνε τα άλματα. Είσαι στο... Σε επιλέξανε Στη δεύτερη έξοδο. δεύτερη έξοδο στο πρώτο σφάλμα. Μάλιστα, σε 130. Έχεις λίγο αγωνία. Όλοι έχουμε. Όλοι. Όλοι. Εσυράκης, Κοιτάξτε. πώς είναι. Θα σε επιλέγουν για το πρώτο σφάλμα. Χαίρομαι.
Είχατε πάει στη ζώνη. Μάλιστα. Τι είδε στη ζώνη. Είδαμε. Πήγε στη ζώνη. Πήγαμε στη ζώνη, μας δείξανε τα μέτωπα. Καταλάβεις έτσι περίπου τι θα γίνει. Καταλάβαμε, ναι, καταλάβαμε. Λοιπόν, καλό άλμα αύριο. Να είστε καλά. Το κράνος έπεσε δίπλα σου. Ένα, δύο, τρία. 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 Ένα, δύο. Σταύρωσέ τον. Ρίχτον. Ήταν το τέταρτο άλμα από τον πύργο. Όλα καλά, δόξα τω Θεώ. Και είμαστε έτοιμοι να ανεβούμε στο ΣΤΕ και στο Σινούκ. Καλό άλμα, ρε. Ευχαριστώ πολύ. Έχεις αυτές τις ενέργειες. Εντάξει, πάμε. Πέσα το κεφάλι, πάμε. Πέσα το κεφάλι. Εμπλοκή. Εμπλοκή. Κομμάτες, καλά, μια χαρά. Ωραία θα είναι, ωραία εμπειρία. Έχω αγωνία για αύριο, αλλά είμαστε άριστα εκπαιδευμένοι. Έφτασε η ώρα που περιμέναμε. Κυρίως στρατιώτες, σηκώστε χέρι, αυτοί που δεν έχετε δει αντικείμενο στην προσγείωση πώς σηκωνόμαστε με φουσκωμένο φόλο. Καλό άλμα, παιδιά. Παραγιά μαζί μας. Καλό άλμα να πούμε, καλό άλμα. Κοντινό. Έβαλα ψέματα. Το κεντρικό, ελπίζω να μην το χρησιμοποιήσω. Έλα δικιά μου. Τι έγινε? Κάπου τον άκουσα. Πάτε λίγο πρώτα από εκεί, 4 πρέπει να από εκεί.
Καλό στη σχέση. Γιατί έχει κάποιο λάστιχο. Έλα πάμε για παιχνίδι. Έχει του Θεού. Ένα πίτα μόνο με φυσικό, δεν πειράζει. Καλημέρα, Καλημέρα. Το πρώτο σου άλμα, Ναι, πρώτο άλμα. Με το καλό, να δούμε. Θα υπάρχει και δεύτερο. Έχεις λίγο αγωνία. Έχουμε λίγο άγχος, λίγο αγωνία. Είναι έτσι πρωτόγνωρο το συναίσθημα. Θα δείξει. Έχει ο Θεός. Καλό άλμα. Ευχαριστώ. Πρώτο άλμα. Πάτερ ημών. Όχι, δεν γιατί. Και τα συναφή. Καλά εκπαιδευμένος είσαι. Άρτια εκπαιδευμένος. Έχεις λίγο αγωνία. Αγωνία πώς θα μην έχεις από εκεί πάνω που θα πέσουμε. Άρτια εκπαιδευμένος και όλοι κομπλέουν για το πρώτο άλμα. Καλή επιτυχία σε όλους. Καλό άλμα, Δόκιμε. Καλό άλμα, ρε. Ευχαριστώ. Καλημέρα, Καλημέρα. Είμαστε έτοιμοι για το πρώτο μας άλμα. Είμαστε όλοι λίγο αγχωμένοι, αλλά πιστεύω ότι θα πάμε πολύ καλά. Έχουμε κάνει γερή προετοιμασία και σκληρή εκπαίδευση. Είμαστε κομμάτι διαλεκτά. Είστε αυτό εννοείται για να έχει φτάσει εδώ πέρα. Είμαστε εδώ για επίλεκτοι. Καλύτεροι. Είμαστε οι καλύτεροι. Από όλη την Ελλάδα μόνο αυτοί εδώ οι λίγοι. Έτσι. Πιστεύω θα τα πούμε στο έδαφος. κάτω, σόι και βλαβής. Εννοείται. Καλό άλμα. Θα δούμε, ευχαριστώ πολύ. Θυμάστε ότι πριν από την Κρήτη. Ναι, Δεν ναι. πίστευες ότι θα φτάσει εδώ πέρα. Όχι. Και μας έφτασε. Μέχρι τελευταία στιγμή. Άμα δεν πας και δεν έχεις εδώ πέρα, δεν το πιστεύεις. Δεν πιστεύεις. Ναι. Να που ήρθε η ώρα, Ήρθε επιτέλους. Καλό άλμα, ρε. Ευχαριστώ. Γινόμαστε για το πρώτο μας άλμα. Καλή πτώση να έχουμε. Πρώτη γινόμαστε για το πρώτο άλμα. Πρώτο. Δύσκολο. Καλή πτώση. Και ο Θεός μαζί μας. Είναι μαζί σας πάντα. Με εντυπώσεις. Θα σηκωθείτε από εδώ πέρα με το παράγγελμα του αρχηγού και του βοηθού. Θα οδηγηθείτε προς το αεροσκάφος. Τηρούμε τη σειρά, δεν χαλάμε σειρά. Στο αεροσκάφος θα κάτσετε εκεί που θα σας δείξει ο αρχηγός και ο βοηθός. Πρώτη χρονική προειδοποίηση των 20 λεπτών. Δεύτερη χρονική προειδοποίηση των 10 λεπτών. Τρίτη χρονική προειδοποίηση των 6 λεπτών. Φίλοι του αγκίστρου θα κοιτάζει προς την πόρτα ή προς το μάγουλό μας. Αν είναι πόρτα αρχηγού ή βοηθού. Εντάξει. Το πόδι είναι μπροστά, το αριστερό μας πόδι είναι πίσω. Το άνοιγμα των ποδιών σου έτσι στον νόμο. Τα γόνατά μας είναι ελαφρώς συγχυσμένα. Ούτε και η δεύτερη έξοδος στην ενημέρωση. Ένα την χρονική προειδοποίηση του ενός λεπτού. Με το πράσινο φως και με την εντολή του αρχηγού, αν το δικό μας πόδι χτυπάει, το πίσω σένα. Εντάξει, ενώ σου πάει, στην πόρτα, γυρίσει προς την πόρτα, ταυτόχρονα αριστερό του χέρι, πάει το στατικό η μάντα, τα χέρια μου είναι ανοιχτά, πάει στο σπίτος. Εντάξει, όλα έτοιμα. Φεύγουμε τώρα σε λίγο. Θα ακούμε και τις οδηγιούλες, μια χαρά είναι. Καλά θα είναι. Καλό άλμα, ρε. Ευχαριστώ.
το μέλλον. Πιο εύκολα είναι το μέλλον. Κρατώ πόδια πριν φτάσω στο έδαφος. Παίρνω στάση για προσγείωση. Έχω αποφασίσει να εκτελέσω αριστερή ή δεξιά προσγείωση και παίρνω στάση για προσγείωση. Έχοντας, κοιτάζουμε προς τα κάτω. Εντάξει. Δίνω, πετάω δηλαδή έξω το βαφό έτσι ώστε αν έχω αποφασίσει να εκτελέσω δεξιά προσγείωση, θα πετάω προς τα έξω το κορμό. Πρέπει να έχει δόξο το σώμα. Ακουμπάνε μύτης των ποδιών. Είναι η ώρα για ενημέρωση τώρα. Δεν πέφτω δηλαδή με τις στέρνες. Είμαι πάντα Μια μαντινάδα είναι στη γη. Καλό άλμα. Να είσαι καλά, Γιώργο. Βάζει τώρα δίχυρα μέσα στο σημάδινο δακτύλιο. Καλό άλμα. Αισθανθεί ώρα. Ποια έξοδο είσαι? Τρίτη. Τρίτη. Για πες μου, πώς αισθάνεσαι? Έχεις κάποια αγωνία? Φτάσαμε μέχρι εδώ. Κάναμε τον αγώνα μας. Πρώτο άλμα. Δύναμη. Θάρρος, όπως πάντα. Βέβαια. Έξοδος από την πόρτα. Καλό άλμα. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Πιστεύω είμαστε έτοιμοι. Το πιστεύεις αλήθεια είναι? Πιστεύω. Όλα καλά θα πάνε. Τόσο μαζί μας. Κούραση, αϊπνία, θα αποδώσω νερό. Πολύ εκπαίδευση. Εκπαίδευση, πολύ. Πολύ εκπαίδευση. Ήρθε μεγάλη στιγμή να κάνουμε το πρώτο μας άλμα. Να δούμε πρώτα Θεός, να πάνε όλα καλά. Θα πάνε καλά, είσαι καλά εκπαιδευμένο. Είμαστε πολύ καλά εκπαιδευμένοι. Λοιπόν, καλό άλμα, τα λέμε στο αεροπλάνο. Το ζωησάδι από κάτω πάτε σε ακουστικές ή αν δείτε ότι πάτε σε, πώς το λένε, σε διάδρομο προσγείωση εκτός τέλος πάντων αναπεπταμένου εδάφους, αντικού εδάφους, πότε θα γυρίσετε να πείτε στη ζώνη. Εντάξει, διαφορετικά κρατάτε το μέτωπο το οποίο σας είπαμε. Σας έχουμε πει. Λογικά τώρα είναι Μέγαρα, γιατί γυρίσαμε στη ζώνη για τη στιγμή από Μέγαρα. Στη συνέχεια προσέχουμε την προσγείωση. Θα προσέξετε αν ένας αναξιολογητής βγήκε μπροστά του έχει κάποιο στριμμένο. Αν είναι κάποιο στριμμένο, ο στριμμένος δεν μπορεί να ελέγξει το ανεξίπτωτο. Άρα, θα αποφεύγουμε εδώ που είναι κανονικά στριμμένο. Ανού μη γέννητο. Ανού μη γέννητο. Κανονικά δεν πρέπει να γίνει. Πλέξη ελεκτρικού με ανεξιολογητή πλέξη, είτε θα τραβήξει κωδικά. Κινήστε το μέτωπο, δεν θα έχετε πρόβλημα. Στην προσγείωση σφιγμένη. Αν είσαι σφιγμένη και σε εμπόδιο να πας, δεν θα πας. Και σε εμπόδιο να πας, αν είσαι σφιγμένος, δεν πας. Έλα,